Τι μάθατε? Ευγνωμοσύνες. Συνεχίζετε το ροβέι και το πανηγύρι. Δεν τελειώνουν οι αδελφοί. Δεν τελειώνουν. Οι οποίοι υπήρξαν οι άμεσοι συνεργάτες του Κυρίου, υπήρξαν τρόπον δυνάτων πνευματικών επιτελείων του Κυρίου μας και εις αυτούς οφείλουμε την εξάπλωση του χριστιανισμού εις τα 4 πέρατα του κόσμου. Εις αυτούς οφείλουμε την επιβίωση του χριστιανισμού, διότι αυτοί έθεσαν τα γερά θεμέλια του, μετά βεβαίως από τον Χριστόν, ο οποίος τους απέστειλε να κηρύξουν το Ευαγγέλιο πάση την κτήση και μετά από το Άγιο. Τελείωνε ρε. Να περάσω από εκεί θέλω.